10, 5, 4, 3, 2, 1, γκολ! 50! Για 6 δεξιά, χάνεται, περνάει. Περνάει. 5 δεξιά, προσοχή, για 3 αριστερή μην μπεις. 30, για 3 δεξιά στα δέντρα. Ευθεία και κάτσε δεξιά. Χαλιμάβε. Κάτσε δεξιά για 6 δεξιά. Και 2 αριστερή συν μέσα. 50. Και 2 δεξιά συν μέσα. Για 3 αριστερή συν διαρκείας. 30. Για 4 δεξιά συν μην μπεις. 30. Για 3 δεξιά κάτ. Όχι, κάτ. 3 αριστερή συν τέζα. 100. Κάνετε από δεξιά. Περνάει. 200. 6 δεξιά περνάει. Χάνεται. Περνάει για 6 δεξιά. 150. Ομαλά. Χάνεται. Προσοχή. Χάνεται, προσοχή. 5 δεξιά με S για 5 αριστερή. 50. 5 αριστερή περνάει. Για 3 δεξιά στην προσοχή μην μπεις. 30. Για 3 αριστερή διαρκεία μέσα περνάει. 50. 5 αριστερή συν περνάει. Για 5 δεξιά συν περνάει. 80. 5 δεξιά για 4 αριστερή συν. Σε 3 δεξιά συν. 50. 5 αριστερή συν. 30. Χάνεται για 5 αριστερή μέσα. 50 για 5 δεξιά συν. Σε 5 αριστερή περνάει. 80. 5 αριστερή περνάει για 5 δεξιά. 80. Για 3 δεξιά συν περνάει. Και 3 αριστερή διαρκεία. 3 αριστερή διαρκεία. 50. 5 δεξιά περνάει. 80. Προσοχή, πλάκαρε για 2 δεξιά συν. Μπράβο Ιαν, μπράβο. 30. 4 αριστερή συν. 50. 4 αριστερή συν. Για 5 δεξιά, 5 δεξιά, πάτα. 80. Χάνεται, περνάει. 30 για 5 αριστερή συν περνάει. 100. 5 αριστερή, στο χάσιμο προσοχή. Πλάσαρε για 3 δεξιά διαρκεία. Γαμάς, μπράβο, μπράβο. 50. 5 αριστερή συν περνάει. 4. 80. Για 3 αριστερή συν. 80. Πλάσαρε για 3 δεξιά συν. 50. Για 3 αριστερή διαρκεία μέσα, προσοχή. Και προσοχή για 2 δεξιά συν. Γλιστράει. Πολύ καλός. 100. 5 αριστερή διαρκεία περνάει κάτω μέσα. 50 πλάσαρε για 3 δεξιά συν.
για 4 αριστερή, σε 5 δεξιά περνάει, 50 για 4 αριστερή μείον διαρκείας, 30 για 2 δεξιά συν διαρκείας, 30 για 2 δεξιά συν διαρκείας. Μπράβο, 100. 4 αριστερή συν περνάει 4 για 6 δεξιά, πάτα! 6 δεξιά, 150. Έχει και τα φρένα στο λόγο. Χάνεται, περνάει και 150. Πάμε, 150, προσοχή, άσφαλος για 1 αριστερή. 4 δεξιά διαρκείας, κάτσε κέντρο, στενεύει, μην κλειστείς. 50 για 3 αριστερή μέσα, σε 5 δεξιά περνάει. 55 για 5 αριστερή περνάει και κάτσε δεξιά. Κάτσε δεξιά για 5 αριστερή μέσα, σε 5 δεξιά. 6 δεξιά περνάει, 80, χάνεται. 30 για 5 δεξιά μείον στενεύει. Σε 6. Όπα. 6 δεξιά περνάει για 4 αριστερή μείον στενεύει. Κόλλα βράχο για 3 δεξιά συ. Σε 4 αριστερή. Για 2 δεξιά κόλλα θάμνο. Ναι, το έχω. Πάμε, χώμα. 4 αριστερή διαρκείας, στενό μέσα. 53 αριστερή στενό. 50. 5 δεξιά περνάει. 5 αριστερή. 30 για 4 δεξιά συν μέσα. 30 χάνεται. Και κάτσε αριστερά για 5 δεξιά κόλλα τείχο. 30 για 6 δεξιά περνάει. Σε 5 αριστερή συν 4. 50, 5 δεξιά περνάει. 50, 4 αριστερή μέσα. 30 χάνεται από δεξιά 4. 50 για 6 δεξιά. 6 δεξιά προσοχή. 30 για 5 δεξιά πλάσαρη σε 2 αριστερή συν μέσα. Αργήσα. 30 πλάσαρη για 3 δεξιά συν. Και πλάσαρη για 3 αριστερή συν. Και 80 σπίτια προσοχή για 3 δεξιά. Σε 4 δεξιά συν. 50 για 4 αριστερή όχι μέσα. 30 για 1 δεξιά άλλη φορά. Και 1 αριστερή. Ανοίξου. Πάτα. Τι πάτα ρε. 6 δεξιά. Για 3 αριστερή γίνεται 1 αριστερή μέσα. 1 αριστερή μέσα. 30. 6 δεξιά γίνεται 3 δεξιά συν. 50. Για 2 δεξιά συν μέσα. Σε 3 αριστερή συν. 6 δεξιά για 6 αριστερή περνάει. 50 προσοχή για 6 αριστερή, σε 5 δεξιά περνάει. 50, 3 αριστερή συν διαρκεία. Δεν είναι τίποτα, πάμε 100. Τι είναι αυτό. Το ρολόι. 6 δεξιά περνάει, μην κλείνετε. 100. 6 δεξιά περνάει, μην κλείνετε. 100. 6 αριστερή περνάει, 150. Προσοχή ταμπέλα για 3 δεξιά μείον στενεύει. 30
30 για 2 αριστερή, προσοχή Καμένο. 30 για 3 δεξιά συν. 50 6 αριστερή, τέζα 100. Κάνετε, περνάει για 6 δεξιά. 100 βάθος δέντρα. Στενεύει για 3 δεξιά μείον. Κάνετε, περνάει 50. Κάνετε για 6 αριστερή, περνάει. 30 προσοχή για 5 αριστερή. Σε 3 δεξιά μείον, μην κλειστείς. 30 χάνεται, περνάει. 30 χάνεται αριστερά για 6 αριστερή, τέζα. 50 για 5 δεξιά κατηφόρα. 30 για 2 αριστερή συν διαρκείας. Όχι ρε. Έλα, τι έγινε? Τίποτα. Μέσα. 3 δεξιά. Και 100 τέζα όλα. Για 6 δεξιά περνάει σε 6 αριστερή. 6 αριστερή. 80. Κάνετε τέζα. Τέζα. 150. 6 αριστερή, περνάει. 150. Κάνετε, περνάει, προσοχή. Πηδάει με ED. 50 δεξαμενή και πλάσαρε για 3 δεξιά συν. Μπράβο Ιαν, μπράβο. 30, τώρα πέρασε και καλά. 6 αριστερή, περνάει. 80. 3 αριστερή, μην κλείνεσαι. 50 για 4 δεξιά συν. Διαρκεία στέζα όλα. Για 5 αριστερή συν περνάει. 50, 6 αριστερή περνάει. 30 για 6 αριστερή περνάει. 150 στο βάθος μετά το χάσιμο για 4 δεξιά συν. Μέσα περνάει. 100, 6 αριστερή. 50 φτάνει δέντρο, 5 δεξιά. 5 δεξιά. 30 για 5 αριστερή, προσοχή, πλάσαρε για 3 δεξιά. Αμέ. Μπράβο. 50 για 4 αριστερή, διαρκεία περνάει. 50 για 5 δεξιά συν περνάει. 50 για 6 δεξιά περνάει. 35 αριστερή στενεύει για 6 δεξιά περνάει. 6 δεξιά περνάει. 50 χάνεται. Τέζα, τέζα, 100. Χάνεται, πηδάει. Πηδάει. 100, πάτα. Χάνεται, περνάει. 150 για 6 αριστερή περνάει. 200. Χάνεται, περνάει. Πάτα. Χάνεται. 6 δεξιά περνάει. 5 δεξιά συν. Ναι. 100. Χάνεται, περνάει. 100 βάθος. Όπα. Πάτα. Χάθηκα Ιαν. 80. 80 προσοχή για 3 δεξιά συν στενεύει. Νάτι. 3 δεξιά συν στενεύει. Ό,τι και να πεις έχει δίκιο. 30 χάνεται από δεξιά. 50 για 4. 4 αριστερή. Για 5 δεξιά συν περνάει. 30 για 6 αριστερή. 50, 6 αριστερή περνάει. Και 100. Βάθος. Κάτω αριστερά πηδάει για 4 δεξιά, μην κλείνεσαι. Μην κλείνεσαι.
30, χάνεται από αριστερά, 30 για 5 αριστερή, 50, χάνεται, περνάει, 100, χάνεται, περνάει, 50, χάνεται, περνάει, 50, 100, για 4 δεξιά, συν μην κλείνεται, 4 δεξιά, συν. Μπράβο, δεν πειράζει, συγγνώμη. Εντάξει, δεν πειράζει. Συγγνώμη. Καλά πήγαμε. Συγγνώμη, αλλά ξέρεις τι, πήδηξα γραμμή Δεν πειράζει. από τον Πάπα Πούπου. Εντάξει. Άστο τώρα. Τέλος, έμεινε πίσω. Τερματίσαμε. Μπράβο, Ιαν, μπράβο.